Για πρώτη φορά από την ίδρυσή του το 2006, το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδας, που εδρεύει στη Θεσσαλονίκη, παρουσίασε το μέχρι τώρα έργο του, αλλά και τα νέα μεταπτυχιακά προγράμματα που θα ξεκινήσουν τον Οκτώβριο. Έχοντας υπόψη τις ανάγκες των εταιριών για υψηλού επίπεδου προσωπικό, το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος προσφέρει καινοτόμα με μεταπτυχιακά προγράμματα στους τομείς της οικονομίας και διοίκησης, των ανθρωπιστικών επιστημών και των επιστημών τεχνολογίας. Το Πανεπιστήμιο από το 2008 παρέχει ανώτατη εκπαίδευση κυρίως σε αλλοδαπούς αλλά και Έλληνες πτυχιούχους στην αγγλική γλώσσα. Ο στρατηγικός στόχος που ετέθη από την πρώτη στιγμή αφορούσε στη δημιουργία αριστείας σε ένα φοιτητικοκεντρικό πανεπιστήμιο, το οποίο θα επιστρατεύσει όλες του τις δυνάμεις, διδακτικές και διοικητικές, στη διαδικασία παροχής υψίστου επίπεδου παιδείας, στηριγμένης στην διαρκή, ανταγωνιστική και αρίστη ακαδημαϊκή έρευνα. Τα τρία πρώτα μεταπτυχιακά προγράμματα στη Σχολή Οικονομίας και Διοίκησης ξεκίνησαν με στόχο να προσφέρουν στους φοιτητές την εξειδικευμένη εκπαίδευση που απαιτούν οι μεγάλες εταιρείες. Προσφέρουμε εδώ εφάμιλο πρόγραμμα με αυτό που κανείς θα το βρει και στο Ηνωμένο Βασίλειο και σε άλλες χώρες, με καθηγητές διεθνούς κύρους από κορυφαία ιδρύματα από όλο τον κόσμο. Συνδυάζουμε την ακαδημαϊκή αριστεία με την εμπειρία την επιχειρηματική, άρα θέλουμε να υπάρχει και η άμεση επαφή με την εφαρμογή. Τον Οκτώβριο του 2012 θα ξεκινήσουν τα νέα μεταπτυχιακά προγράμματα με θέματα τη βιώσιμη ανάπτυξη, τον στρατηγικό σχεδιασμό προϊόντων, το διεθνικό και ευρωπαϊκό οικονομικό δίκαιο και εναλλακτικούς τρόπους επίλυσης των διαφορών, καθώς και την τέχνη, δίκαιο και οικονομία. Η λειτουργία και η ανάπτυξη του Διεθνούς Πανεπιστημίου καλύπτεται από πόρους του επιχειρησιακού προγράμματος εκπαίδευση και διαβίου μάθηση, που συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, καθώς και από εθνικούς πόρους, με στόχο τον Ιανουάριο του 2016 να είναι αυτοχρηματοδοτούμενο κυρίως από τα δίδακτρα.